Το Chinatown εδώ. Κοίτα, εκεί κάτω είναι Chinatown. Θα πάμε και θα γυρίσει στον γυρισμό θα πάμε. Από εδώ κάτω θα έλεγε αυτός. Αριστερά και κάτω. Το μέσα. Εδώ πάμε. Καλά, εδώ για την κλινική πώς πολύ κόντρα. Και πάνω. Yes. Για πες. Εδώ τα φώτα βλέπω. Γύρους, τυλιχτά, τορτίλες. Εγώ δεν θα πω αυτό το... Κοίταζα. Εγώ στο Chinatown το πράγμα. Δες εδώ 5,99 τορτία συν γιαούρτι, 2,99 κροκέτες. These are all actors and you are taking interview of them. Singers. Singers, sorry. Singers.
No, I mean Τραγουδιστής. Ναι, φίλοι των τραγουδιστών. ναι, τώρα κατάλαβα. Λοιπόν, πάνε εδώ. Εδώ γυναίκες οδηγεί. Παράμια. Και οδηγάνε μηχανές. Γυναίκες οδηγούν μηχανές. Η μαμά δεν πάει να οδηγήσει ούτε αυτοκίνητο. Ένας άλλος έχει 1,5 χρόνο και δεν μπορεί να πάρει το δίπλωμα. Πήγε και έδωσε και κόπηκε. Ντροπή το τελώς. Κομμωδία τελείως. Εντελώς.
Κατάλαβες Mr. Lee. Από εδώ. Πώς γυρνάμε από εδώ? Από εδώ. Από εδώ.